Γεια σας παιδιά, σήμερα καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και σήμερα θα ζωγραφίσουμε κάτι και θα αρχίσω σιγά σιγά τα βίντεο που θα μου ζητάτε να κάνω ζωγραφιές, όποιες θέλετε, αλλά όχι δύσκολες. Και τώρα εγώ σήμερα θα ζωγραφίσω κάτι έπληξη και θα σας δείξω στο τέλος. Ωραία, αρχίζουμε. Ωραία, δεν ξέρω γιατί αυτό... Τι να πάρω? Να πάρω αυτό. Όπα, ναι. Τώρα θα ζωγραφίσουμε κάτι πολύ ωραίο. Θα δείτε, θα ζωγραφίσω κάτι σε... θα αλλάξει. Δεν το λέω, είναι έπληξη. Λοιπόν, το ξέρετε, σας αγαπώ πολύ, αλλά θέλω να πάμε 106 εγγραφές. Σας παρακαλώ, γιατί όταν ήρθα 98 εγγραφές έπαθα σοκ, να πω, εντάξει, δεν πειράζει. Κατεβήκαμε, αλλά εντάξει, δεν μ' αρέσει εμένα να κατεβαίνουμε εγγραφές. Νευριάζω, αλλά τώρα σπάτω, σας συγχωρώ. Όλα καλά. Θα κάνουμε μια παύση για να ζωγραφίσω αυτό που θέλω. Ωραία, τώρα θα το ζωγραφίσουμε. Παύση. Ωραία, τώρα θα ξαναζωγραφίσουμε. Sorry που κάνω τόσες παύσεις, απλά θέλω να ζωγραφίσω. Τέλος πάντων, τώρα ξαναπαυσυχία, συγγνώμη. Ωραία παιδιά, τώρα θα σας γράψω κάτι και θα σας το δείξω. Εντάξει, οκ. Ωραία, και αυτό είναι έπληξη. Ελπίζω να σας αρέσει. Δεν ξέρω αν σας αρέσει, αλλά είναι, εντάξει, είναι λίγο δύσκολο, αλλά το έχω μάθει από το YouTube. Θα σας πω μετά τι να γράψετε και όχι, δεν μπορείτε να γράψουμε γιατί δεν υπάρχει αυτό που σας λέω. Τέλος πάντων. Και τώρα θα σας δείξω τι ζωγράφισα. Ζωγράφισα το Lipstick Baby Monster. Τι όμορφα. Το έκανα... Εντάξει, ωραία το έκανα. Και δεν γράφτησα love you guys. Σας αγαπώ πολύ γι' αυτό. Έκανα το Lipstick Baby Monster. Σας αρέσει? Εμένα πολύ. Τέλεια. Το έχω μάθει μόνη μου. Το έχω δει από το YouTube. Και ήθελα να το κάνω γιατί μου αρέσουν πολύ οι Baby Monster. Τώρα τελειώνει το βίντεο. Ναι, τελειώνει. Έχει μείνει άλλο ένα λεπτό. Επειδή έχω χρόνο. Σας αγαπώ πολύ, όπως λέει και εγώ εδώ, και ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Βάλτε like και εγγραφή στο κανάλι μου και τα λέμε σε άλλο βίντεο. Θα κάνω και αυτό είναι part 1, αυτό γράψω στο τίτλο. Hello!